τελευταία προσπάθεια. Μια φτωχή αβοήθητη δεσποινίδα είναι δεμένη στις ράγες του τρένου από μένα, τη διαβολική Ντάνη κακιασμένη. Δεν έπρεπε να μιλήσω. Βοήθεια, παγιδεύτηκα. Τελειώνεται. Και κοιτάξτε τον τρένο, τον 5 με ένα φωνικό όπλο δεμένο μπροστά του. Ακριβώς την ώρα του για αλλαγή. Μακάρι να υπήρχε ένας μεγάλος δυνατός άντρας πρόθυμος να θυσιαστεί για να σώσει την καημένη δεσποινίδα. Όπως ο μεγάλος Σερπέντσιους κάποτε έκανε. Και εννοείται δεν μπορώ να το σταματήσω αν κάτι πάει στραβά, προφανέστατα. Μία από τις τάνες του Βάλ αρχίζει κάπως έτσι. Βάλε και λογοκλοπή στη λίστα. Είμαι ένας μεγάλος και δυνατός άντρας με πάρα πολλές πιθανότητες για εξηλαίωση. Εντάξει, όχι, έλα Τσάρλι, δεν θα πιάσει αυτό, δεν είμαι σαν τον Πεν. Τσάρλι! Ποια είναι αυτή η Τσάρλι που αναφέρεσαι? Εγώ είμαι η διαβολική Ντάνη κακιασμένη, που δεν ακούει τους φίλους της. Όχι! Πρόσεχε, Σερίφη Ντάστ, επειδή φτάνει το τρένο στο σημείο του. Η δεσποινίδα. Αυτό είναι γελίο, δεν το κάνω Τσάρλι. Έιτζελ, είναι η τελευταία ευκαιρία να... Όχι. Μα... Εντάξει λοιπόν,